Μου έμεινε αρκετή γλυκοπατάτα, οπότε θα τη βάλω στην κατάψυξη να την έχω για την επόμενη φορά. Τέλεια φαίνεται. Οκ είναι. Ουμάμι νερό. Πολλές γεύσεις. Ωραίο γιορτάκι. Με γεύση φράουλα.
Έχει πολλά. Δεν δείξει καθόλου. Βρήκα αυτή την κρέμα φιστικιού από μια ελληνική εταιρεία που είχε και μια πολύ ικανοποιητική τιμή και θέλω να τη δοκιμάσω για μια συνταγή που έχω στο μυαλό μου. Για την ίδια συνταγή μου έκανε εντύπωση που βρήκα φράουλες αυτήν την εποχή. Συνήθως στην Ελλάδα βγαίνουν προς την Άνοιξη. Άνοιξη με καλοκαίρι. Πολλές φορές κάτω από τα βίντεο μου βλέπω σχόλια που μου προτείνεται διάφορα αλάτια, τα οποία είναι πιο υγιεινά. Ένα από αυτά είναι το αλάτι Μεσολογγίου και το κέλτικο αλάτι. Αυτά γίνανε πετανόστιμα κρουντών. Πρώτη φορά τρώω χειμωνιάτικες φράουλες και πραγματικά δεν το πιστεύω ότι αυτή την εποχή τις κρατάω στα χέρια μου. Μυρίζουν τέλεια.
Κράτησα το μισό, αλλά ήδη είναι πάρα πολύ. Δεν ακολουθώ κάποια συγκεκριμένη συνταγή, οπότε απλά θα το κάνω έτσι όπως μου φαίνεται πιο σωστό. Θα ξεκινήσω με 2 κουταλιές σούπας, κρέμα φιστίκι και θα βάλω κι άλλο αν δω ότι το χρειάζεται. Μια σακούλα με τα marshmallows είναι 340 γραμμάρια και θα τα χρησιμοποιήσω όλα. Βασικά κράτησα και 3 marshmallows γιατί μου φαίνονται καλύτερα. Big fail. Λοιπόν, θα τυλίξω τις φράουλες με το καταΐφι και θα το βάλω έτσι στην κατάψυξη για λίγο. Να δω μήπως κάτι αλλάξει. Τύλιξα 3 φράουλες με καταΐφι και έκανα και απλά μικρές μπαλίτσες χωρίς φράουλα για να δω μήπως έτσι είναι λιγάκι πιο εύκολα. Θα αφήσω λιγάκι το γλυκό στην άκρη για να καλμάρω και για να αφήσω το καταΐφι να παγώσει. Και στο μεταξύ θα ξεκινήσω να φτιάχνω το φαγητό. Και πήρα και πρώτη φορά το γκρουέρ, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Το έχω δει πολλές φορές σε συνταγές, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Είναι ραβιέρα αλγοτίας.
ξέχασα να βάλω βασιλικό μέσα. Ωραίο! Τρελός το φέρνει. Αρκούδι μπανάνα, θες. Thank you. Ταράν! Επιτέλους τα κατάφερα. Έπρεπε να παγώσει το καταήφι γιατί αλλιώς δεν μπορούσα να τα τυλίξω με τίποτα. Τι ωραίες λιχουδιές είναι αυτές, ρε εσύ. Πόσα έχεις φτιάξει? Πολλά. Ένα Αλήθεια. Μαλακό που είναι το κοτόπουλο. Πάρα πολλές γεύσεις. Wow. Πάρα πολύ νόστιμο, φίλε. Ευχαριστώ πολύ. Το κοτόπουλο έχει τόσο πολλές γεύσεις από αυτά τα τυριά, τα καπνιστά. Πάει πάρα πολύ. Και για στην ντομάτα. Είναι το πιο καταλαβαίνεις. Έχω αφοσιωθεί τόσο πολύ εδώ που την έχω ξεχάσει τη σαλάτα, δεν έχω δοκιμάσει καν. Κοίτα, είναι καρδούλες. Όχι.
Πολύ γλυκούλες. Θα έχω εκθαμποθεί από το. Από το φαΐ. Ωραία σαλάτα. Αλλά βέβαια αυτό το φαΐ την επισκιάζει πάρα πολύ. Σου αρέσει το σουβλάκι. Κάτι μου λέει ότι και αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Ναι. Θα το φάω γρήγορα το φαΐ για να πέσω εδώ. Πιστεύω ο κόσμος θα δυσκολευτεί να δει πόσα χρόνια είμαστε μαζί. Κοίταξε, είναι λογικό να δυσκολευτεί. Είναι λογικό να μην το πετύχει κανείς. Πιστεύω κάποιος ότι έχει δεν Είναι δύσκολο. Μην λέω πολλά. Γιατί θα κάνω spoil. Ας μας πούνε τι πιστεύουν. Ωραία παιδιά, είναι φαΐ. Ναι, είναι καταπληκτικό φαΐ. Όχι μόνο για την Γολντίν, είναι για πάντα. Για όλες τις περιστάσεις. Για όλες τις περιστάσεις. Είναι η νιά μας, να τη χιλιάσουμε. Κάτσε ρε, δεν είναι σήμερα όμως. Ναι, αλλά είναι της περίστασης. Ακριβώς. Μακάρι να θα μπορούσα να του βάλω τριπλή γέμιση. Είναι τόσο νόστιμη. Πολύ νόστιμη γέμιση. Είναι τέλειο το κοτόπουλο, έτσι. Μ' αρέσει ο Φλεβάρης γιατί ερχόμαστε λίγο πιο κοντά στο καλοκαίρι. Έχω πάρα πολύ περιέργεια με αυτό το γλυκό, γιατί με πέδεψε τρελά. Ήμουν έτοιμη απλά να παρατήσω. Φαίνεται πάρα πολύ λαχτά τώρα. Έκανα μαλακία γιατί αντί να ακολουθήσω κάποια συνταγή, επειδή φαίνονταν πολύ εύκολο, απλά το έκανα το μυαλό μου. Αλλά τελικά όχι. Το μυαλό μου δεν είχε αυτή τη δυνατότητα. Τι είναι μασμέλο με γεμιστό. Είναι η ώρα που περιμένουμε. Εγώ το φάω με το χέρι, πειράζει. Μπινγκ. Άντε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Wow. Όχι, σου διαλύθηκε εντελώς το δικό σου. Ξέρεις τι ήθελα. Τι? Πιο μικρό. Να είναι μπουκίτσες. Λοιπόν, η φράουλα είναι μετανόστιμη. Η φράουλα είναι πεντανόστιμη. Είναι πάρα πολύ λιγοτικό. Ωραία, για να δούμε. Δεν ήταν εποχήσα. Λιγώθηκα. Λες είχε πέσει βόμβα. Δεν πειράζει, το ευχαριστήθηκα. Τουλάχιστον μας έκανε και γελάσαμε. Μας έκανε χαρούμενος. Σήμερα υποτίθεται θα βρέξει πολύ, αλλά έχουμε να πάμε σε ένα ραντεβού. Ντύθηκα πάρα πολύ καλά. Φοράω 2 μπλούζες και φοράω αυτό εδώ πέρα το τζάκετ, το οποίο είναι διάβροχο και έχει και κουκούλα. Εσύ που άκουσες ότι τάσει τον άλλον. Όλα δύο ντομάτα. Ναι, βάζω. Δύο τέτοια. Είδες κάτι άλλο. Πώς πάω να φτάνω το σκληρό ψωμάκι. Τώρα σου βάζει κομμάτι. Και το δικό μου σαν μπεργκεράκι.
rolling, far from home, and rising looking like a sunset dream. We're not talking, water crashing, evening feeling like a postcard scene. 'Cause it's just us two, dancing with the moon. My arms Είχε πάρα πολύ βαριά τα λικανιά σήμερα και έχω σκάσει αυτή τη στιγμή. moon is lighting, sea of diamonds. I can tell the difference to your eyes. Morning's coming, we're not rushing. Lie with you until the end of time. When it's just us two, dancing with the moon. My arms wrapped around you. Έσκασα, έχει πολύ ζέστη μέσα. Είναι πολύ ωραία. Αλλά έτσι ήθελα κάτι να με λίγο καθυλώσει. Αλλά δεν είναι κάτι λίγο πιο μικρό. Αν δεν το έχετε διαβάσει, Δεν το έχω διαβάσει. είναι πάρα πολύ καλό. Έχει και κοινωνικό μήνυμα περνάει, έχει και το μυστήριό του. Α, οκ. Κρατάει πάρα πολύ το κατανόηση. Δεν πάτε διαβάσετε δηλαδή και σήμερα και το τελειώνετε σήμερα. Τέλεια, ωραία. Ευχαριστώ. Αλλιώς μετά είναι πολύ ωραία. Έχει και διάφορα ιστορικά βιβλία. Μάθω κάτι, ας πούμε. Βρείτε μέσα και παρκούρο. Ναι. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Ένα βουλάκι μποσέ με σκορδόλαδο και άλλα το πίπερο. Τελική Χριστούγεννα. Σωστά. Τέλεια, ευχαριστούμε. Μερικά θα είναι παστριμμένο τα πρώτα. Ναι, αυτό θα σκεφτούμε. Don't you guys? Μέσα του στο κούσου. Ας να ανοίξουμε ένα στεγνό.
βαρύ πολύ, πρόσεξε. Πολύ ωραία είναι. Πολύ φράση. Γεια σας, ευχαριστούμε. Γεια σας. Του Τζον Μίλτον, κάπως έτσι. Η ώρα είναι 4:20 και κουραστήκαμε λιγάκι. Καταρχάς πήρα αυτά τα δύο βιβλία που είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Αυτό μου το προτείνανε γιατί ζήτησα κάτι που θα με καθυλώσει. Και αυτό εδώ πέρα είναι ένα βιβλίο που θα αρέσει πολύ στο Mr. P. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα δοχείο λαδιού, αλλά μπορείς να βάλεις και ξύδι στη μέση. Έχει πολύ πλάκα να το χρησιμοποιείς έτσι. Δηλαδή ανοίγεις και πέφτει αυτό, και ανοίγεις αυτό και πέφτει το άλλο. Και τέλος πήρα αυτά επειδή είχαν σχήμα καρδιάς. Πραγματικά ακόμα δεν έχω βρει τι θέλω να φτιάξω. Πες στον κόσμο θα φτιάξεις. Θα πω έτσι στην αρχή. Θα κάνουμε την πρώτη τούρτα της μικρούλας που θα είναι carrot cake. Θα τρίψεις πολύ καρότο. Τα αφήνουμε αυτά και θα τα στύψουμε σε λίγο. Τόσο πολλά. Με βανελίνη. Θα βάλουμε και από το άλλο. 4, 5, 6, 9, 10. Μα δεν μπορεί να πάει από το μέλι χαμένο. Είναι αμαρτία. 2 hours later. Reconoce solo di que sí, no puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoces, sabemos que es no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce y dinos ya que sí, que no, que frenes sí. Cheese. Έλα. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí. Άμα δεν μπορείς να το πιάσεις. Ούψ. Πρέπει και τις δύο. Ναι, είναι Πιμά ή ανακάτε. Μόνο, εντάξει. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. Ναι.
We could stay to watch the sunrise. Cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. Καλό είναι αυτό. Λίγο έξτρα μέσα. I wish I could stop time and stay in this moment. Never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your Το eyes. πάρουμε. Δεν θέλω να τους Came to me without warning, but I knew why. Είναι τέλειο. Δεν θα γράψετε. I wish I could stop time. Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay